Πάνω από τις αρχικές προβλέψεις θα κλείσει φέτος η ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας, με το διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος να εκτιμά από το συνέδριο του Economist ότι θα υπερβεί το 6%. Ειδικά για την Ελλάδα, η αύξηση του ΑΕΠ που σήμερα αναμένεται για το 2022 είναι πολύ ανώτερη της αρχικά αναμενόμενης. Κινείται σήμερα, όπως το εκτιμούμε, γύρω στο 6%. Με τα σημερινά δεδομένα, και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία, επικαιροποιημένα σε σχέση με πριν από 10 μέρες, το ΑΕΠ της χώρας αναμένεται να διαμορφωθεί περίπου στα 210 δισεκατομμύρια ευρώ το 2022 και στα 220 δισεκατομμύρια ευρώ το 2023. Μια εβδομάδα πριν κατατεθεί στη Βουλή το προσχέδιο του προϋπολογισμού για το 2023, επικρατεί μεγάλη ανησυχία για το μέτωπο του πληθωρισμού, λόγω της έκρηξης των τιμών σε ηλεκτρικό αλλά και φυσικό αέριο. If the prices of 370 were to be applied, instead of the 172, the GDP would be different in Greece by about 4 to 5 percentage points. Από το ίδιο συνέδριο, ο Ιταλός επικεφαλής του ESM προτίμησε να μην κάνει καμία αναφορά στις πολιτικές και οικονομικές εξελίξεις της χώρας του. It's a pleasure to be here to talk about Greece and not Italy. Τόνισε όμως πως ο στόχος που φαίνεται να έχει θέσει η Αθήνα για πρωτογενές πλεόνασμα 1% του ΑΕΠ το 2023 δεν αρκεί για να δημιουργηθεί επιπλέον δημοσιονομικός χώρος, προτείνοντας το Οικονομικό Επιτελείο να κρατήσει από φέτος δημοσιονομικές δυνάμεις, τις οποίες θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει του χρόνου σε νέα μέτρα στήριξης. Μάλιστα, προτείνει στην Ελλάδα να αποκτήσει τη λεγόμενη επενδυτική βαθμίδα. Maybe surely not this year, but in 2023. Σύμφωνα με τον Πάολο Φιωρέτη, το βασικό σενάριο προβλέπει ανάπτυξη για την Ελλάδα και το 2023, αν και υπάρχει ένα δυσμενές σενάριο ήπιας ύφεσης, το οποίο δεν μπορεί να αποκλειστεί.